Λοιπόν, φεύγουμε όπως είπαμε να πάμε στη Γενέβη να συναντήσουμε τον καθηγητή, τον κύριο Μανώλη Δερμιτζάκη. Γεια σας κύριε καθηγητά, καλημέρα. Καλημέρα. Έχουμε και τα ελληνικά ζητήματα εδώ, όπως ακούτε. Μην να τρελαίνεσαι πραγματικά, δεν ξέρεις τι να πεις δηλαδή. Λες ότι κάποια στιγμή, ρε παιδί μου, όλα αυτά πρέπει να τελειώνουν σε αυτή τη χώρα, να σοβαρευτούμε, να αλλάξουμε συμπεριφορά, να αλλάξουμε νοοτροπία, να προχωρήσουμε, να προσεγγίσουμε τους άλλους Ευρωπαίους κλπ. Αλλά κάποιοι θέλουν να μας τραβάνε προς τα πίσω, δεν ξέρω τι να πω. Κοιτάξτε, είναι μια πραγματικότητα αυτή, η οποία δυστυχώς δεν θα φύγει εύκολα. Δεν θα αλλάξει. Ελπίζω να φύγει σιγά-σιγά. Ελπίζω να αλλάξει, αλλά θέλει λίγο χρόνο. Mm-hmm. Και πολλή προσπάθεια. Έτσι είναι. Τώρα, πάμε στα δικά μας, κύριε καθηγητά, να δούμε πού βρισκόμαστε πρώτα απ' όλα. Γενικά, ποια είναι η εικόνα της πανδημίας αυτή την ώρα. Έχουμε την αίσθηση ότι βαδίζουμε σε μία, πώς θα το πει κανείς, αποκλιμάκωση πολύ, πολύ αργή. Στα ψηλά, βέβαια, αλλά άρχισε σιγά-σιγά να κάμπτε την πανδημία. Είναι έτσι? Νομίζω πως ναι. Το βλέπουμε αυτό την τελευταία εβδομάδα περίπου. Και αυτό φαίνεται όχι τόσο πολύ, δεν είναι τόσο μεγάλες οι αλλαγές, αλλά είναι σταθερές. Mm-hmm. Δηλαδή όλες οι τελευταίες 7 μέρες είναι καλύτερες από τις προηγούμενες αντίστοιχες 7 μέρες της εβδομάδας, γιατί ξέρουμε ότι υπάρχει μια διακύμανση από μέρα σε μέρα ανάλογα με τα τεστ, ανάλογα με το Σαββατοκύριακο και αυτά. Mm-hmm. Και επομένως πιστεύω ότι αυτό το βλέπουμε και θα μπορούσε κανένας να πει, δεν μπορώ να είναι σίγουρος βέβαια, ότι αυτό είναι αποτέλεσμα της αλλαγής στις δραστηριότητες των πολιτών, δηλαδή βγαίνοντας προς τα έξω. Το ότι βγαίνουμε έξω, πια λέτε. Νομίζω ότι επειδή τουλάχιστον από όσο μπορώ εγώ να καταλάβω και το λιανικό ρεπορ έχει ανοίξει πολύ προσεκτικά, ο κόσμος νομίζω ότι βγήκε έξω και λειτουργεί περισσότερο έξω από ό,τι πριν. Ίσως αποσυμπιέστηκε ψυχολογικά, ταρακουνήθηκε και λίγο με το γεγονός ότι τα πράγματα δεν πήγαιναν και τόσο καλά. Επομένως, πιστεύω ότι πηγαίνουμε προς μια καλύτερη. Καλύτερες συνθήκες, οι οποίες νομίζω σταθερά θα συνεχίζονται. Μπορώ να πω ότι δεν είναι τόσο μικρή μείωση. Δηλαδή, είχαμε περίπου ένα 10% μείωση αυτή τη βδομάδα σε σχέση με την προηγούμενη. Συνολικά, λέτε, στο μέσο όρο, λέτε. Ναι, περίπου ένα 10% πτώση. Το οποίο δεν είναι λίγο, αν σκεφτούμε ότι είναι ακόμα η αρχή, δηλαδή μπορεί η επόμενη να είναι και 20%. Και νομίζω ότι αυτό είναι καλό. Είναι καλή ένδειξη και νομίζω ότι πρέπει να το εκλάβουν και οι πολίτες ως ένα καλό στοιχείο για το πώς αυτοί λειτουργήσαν μες στο χώρο αυτό. Μείωση σημαίνει πέφτει ο ρυθμός μετάδοση κάτω από το 1, επομένως τα πράγματα δεν είναι άσχημα. Τα τεστ πιστεύετε θα βοηθήσουν τα τεστ σε αυτή την κατεύθυνση, στο πιο οργανωμένο δηλαδή, τι λέτε? Ναι, εγώ πιστεύω ότι τα self-test είναι ένα πολύ μεγάλο όπλο, με όλες τις αδυναμίες που έχουν, ότι δεν είναι πλήρως αξιόπιστα όπως τα μοριακά τεστ, αλλά είναι αρκετά ευαίσθητα ώστε να πιάνουν ένα πολύ μεγάλο ποσοστό θετικών. Όσο περισσότερο γίνονται και υιοθετούνται από τους πολίτες, τόσο μεγαλύτερη θα είναι και η. Τώρα μπαίνουν και σε άλλους χώρους. Μπαίνουν στο εμπόριο, μπαίνουν στην εστίαση, μπαίνουν στα κομμωτήρια, σε κέντρα στιτικής κτλ. Μπαίνουν και σε μαζικούς χώρους πια. Στα σούπερ μάρκετ. Ακριβώς. Όπου μπορούν είναι καλό. Και ακόμα και οι απλοί πολίτες για να βγουν σε κάποιες δραστηριότητες, να έχουν κάνει τις τεστ μια τη βδομάδα, όταν θα έχουν φυσικά όλοι οι πολίτες αυτή. Αυτή είναι η ικανότητα, νομίζω ότι θα κάνει τεράστια διαφορά και μπορεί να κάνει και διαφορά στη συζήτηση για το Πάσχα, φαντάζομαι ότι θα προκύψει τα επόμενα λεπτά, γιατί είναι κάτι το οποίο μπορεί να μας δώσει λύσεις μαζί φυσικά με μια πολύ έντονη σύσταση που μπορεί να προκύψει σε αυτό το θέμα. Το θέμα είναι τι να γίνει αυτό που λέτε, αλλά υπάρχει εμπιστοσύνη σε αυτό. Δηλαδή, ο πολλής κόσμος θα πει την αλήθεια, αν ας πούμε προκύψει κάτι τέτοιο για το Πάσχα. Να υποθεί, για παράδειγμα, ότι με τα αρνητικά self-test θα μπορείτε να ταξιδέψετε. Ή όσοι είναι εμβολιασμένοι με δύο δόσεις, ή όσοι τέλος πάντων έχουν νοσήσει και έχουν αντισώματα, στις τρεις αυτές κατηγορίες που μπαίνουν έτσι κι αλλιώς για αυτό το περίφημο πράσινο πιστοποιητικό. Μπορεί να λειτουργήσει αυτό, πιστεύετε, για το Πάσχα? Εγώ νομίζω πως ναι, γιατί όσο περνάει ο καιρός, νομίζω ότι ο κόσμος θα πείθεται ότι αξίζει να κάνει το τεστ. Καταλαβαίνω ότι κάποιοι άνθρωποι κάνοντας το τεστ μπορεί να μπλοκαριστούν, να μην μπορούν να ταξιδέψουν. Ναι. Όμως να λάβουμε υπόψη μας ότι ένας συνδυασμός σωστής συμπεριφοράς μέσα στην κοινωνία ώστε να μειωθεί η πιθανότητα μετάδοσης μαζί με εφαρμογή των self-test, όχι μόνο μια-δυο μέρες πριν πάει κάποιος για το Πάσχα, αλλά και τις προηγούμενες εβδομάδες. Που σημαίνει ότι μπορεί κάποιος να παρακολουθήσει το πού πάει η υγεία του και επομένως να πιάσει το αν είναι θετικός πολύ νωρίς και όχι την προηγούμενη μέρα εδώ από το Πάσχα. Αυτό νομίζω ότι μπορεί να βοηθήσει γενικότερα. Επομένως, θεωρώ ότι αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό μέτρο. Ειδικά η πιθανότητα είναι μικρή να είναι κάποιος θετικός. Επομένως, αν εγώ έπρεπε να αποφασίσω
το αν θα πάω κάπου το Πάσχα ή όχι και να ξέρω αν είμαι θετικός ή όχι, με μια πιθανότητα κάτω από 1% θα το έκανα τότε. Και νομίζω ότι ο κόσμος δεν θα πει ψέματα μετά ότι ήταν αρνητικός ενώ στην πραγματικότητα. Μα δεν έχεις και λόγο να πεις ψέματα. Αυτό το λέγαμε και για τους μαθητές. Έλεγαν κάποιοι γιατί να πούν αλήθεια οι μαθητές. Μα τι λόγος υπάρχει να πει κανείς ψέμα? Κακός τον εαυτό του θα κάνει, στους γύρω του, στους γονείς του, στους φίλους του. Ακριβώς. Ναι, δεν έχει νόημα, δεν βγάζει νόημα αυτό να πεις ψέματα για κάτι. Και ειδικά το Πάσχα. Δηλαδή, αν πάει κάποιος να δει τον πατέρα του, τη μητέρα του, ανθρώπους οι οποίοι είναι πιο ευαίσθητοι, θα είναι τραγικό λάθος να ξέρει ότι είναι θετικός και να πει ψέματα για να πάει το ταξίδι και να μολύνει τους άλλους. Επομένως, θεωρώ ότι δεν θα γίνει αυτό. Βλέπουμε πάντως ότι το βάζουν και σε μια ζυγαριά ορισμένοι συνάδελφοί σας σε σχέση με το καλοκαίρι. Δηλαδή, από το πρωί έχουμε μιλήσει με αρκετούς συναδέλφους, με τον κύριο Γόγο, τον κύριο Μπουλβασάκο, την κυρία Πουρίκη. Όλοι οι κορυφαίοι επιστήμονες, οι οποίοι είναι αρκετά επιφυλακτικοί. Λένε καλύτερα να δώσουμε αέρα στο καλοκαίρι, να ζήσουμε ένα ασφαλές καλοκαίρι, παρά να πιεστούμε τώρα για το Πάσχα με και ό,τι κινδύνους εγκυμονεί, τέλος πάντων αυτό. Κοιτάξτε, αυτό είναι μια λογική. Εγώ όμως έχω μια άλλη προσέγγιση, η οποία έχει σχέση και με άλλα πράγματα που έλεγα ακόμα πέρυσι το Σεπτέμβριο. Νομίζω ότι δεν μπορούμε να λειτουργούμε με τη λογική ότι δεν θα κάνουμε κάτι για να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε τις καλές συνθήκες αργότερα. Διότι οι καλές συνθήκες δεν θα είναι τέλειες ποτέ. Το καλοκαίρι θα είναι τέλειο. Που σημαίνει ότι το να μπορούμε να κινηθούμε με προσοχή, χρησιμοποιώντας τα τεστ, χρησιμοποιώντας κάποια μέτρα που θα πάρουμε όσον αφορά την απόσταση, πώς θα κινηθούμε έξω, πώς θα κάνουμε και κοινωνικές επαφές με μικρούς αριθμούς σε εξωτερικό χώρο, αυτό πρέπει να το μάθουμε. Πρέπει να το συνηθίσουμε. Δεν μπορούμε να πούμε θα μείνουμε κλεισμένοι μέχρι τότε και από τότε και μετά θα κάνουμε κανονικές επαφές. Επομένως, θεωρώ ότι με δεδομένο πρώτον τα self-test και με δεδομένο ένα πλαίσιο συστάσεων που θα ξεκινήσει από τώρα όμως, όχι δύο μέρες πριν από το Πάσχα, που θα περιγράφει πώς πρέπει να στηθούμε, ότι πρέπει να είμαστε εξωτερικό χώρο, βέβαια. Ότι πρέπει να είναι λίγα άτομα. Με κανόνες. Πολύ συγκεκριμένες συστάσεις. Ξέρετε, εδώ πέρα στην Ελβετία, αυτές οι συστάσεις τις βγάζουν πολύ συγκεκριμένα και λένε μέχρι τόσα άτομα μπορεί να στατηθούν έξω, μέχρι τόσα άτομα μπορεί να κάνουν αυτό. Ναι, τώρα αυτό μαθαίνουμε ότι πιέζει και η Εκκλησία, κύριε Δερμιτζάκη, για περισσότερο κόσμο μέσα. Λένε να πέσουν τα τετραγωνικά ανάλογα με τον αριθμό, δηλαδή όχι ένα ανά 25 αλλά ένα ανά 15 και μάξιμο με 100 άτομα μέσα. Αυτό μπορεί να λειτουργήσει ή έχει φόβους σε εσωτερικό χώρο? Το έξω είναι άλλο, εντάξει, το προάβλιο μπορεί να πάει στην Εκκλησία καλύτερα. Ναι. Κοιτάξτε, εγώ γενικά είμαι εναντίον της λογικής ότι αφού πάμε καλά, ας πάμε και πιο πέρα. Είναι διαφορετικό να ανοίξουμε περισσότερες δραστηριότητες παρά να ανοίξουμε πιο πολύ τις υπάρχουσες δραστηριότητες. Άρα, είμαι αρνητικός στο να αυξηθεί η πυκνότητα σε εσωτερικούς χώρους, για παράδειγμα στην Εκκλησία. Είμαι αρνητικός, για παράδειγμα, στο αυτό που ακούω για το λανεμπόριο, να φύγει το ραντεβού και να κυκλοφορεί ο κόσμος το τρίωρο ελεύθερος. Ναι. Γιατί νομίζω ότι αυτό θα μας φέρει δυσανάλογα αρνητικά αποτελέσματα σε σχέση με τα θετικά που μπορεί να προκύψουν την οικονομία. Να μην βιαζόμαστε, λοιπόν, λέτε. Πιο πολύ να πάμε προσεκτικά σε περισσότερες δραστηριότητες ή κάθε μία προσεκτικά, παρά να ανοίγουμε κάποιες πολύ. Αυτό νομίζω το πλαίσιο θα μας κάνει να είμαστε και πιο προσεκτικοί το Πάσχα. Πρέπει ο κόσμος, νομίζω, να βρίσκεται ανά πάσα στιγμή σε εγρήγορση. Γι' αυτό και καμία δραστηριότητα δεν πρέπει να είναι εντελώς ελεύθερη. Πρέπει να είναι όλες λίγο ανοιχτές προσεκτικά, ώστε να μπορεί ο κόσμος να δραστηριοποιείται, να μπορεί να κάνει κοινωνικές επαφές, αλλά να πάσα στιγμή να νιώθει ότι είναι σε εγρήγορση. Γιατί άμα ανοίξουμε κάτι πολύ, μετά θα υπάρχει ασυντοσία. Άμα το ξεχυλώσουμε. Αυτό δεν βοηθάει. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Δερμιτζάκη. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλημέρα.